ακούτε πάντα όταν η Μαρινέλα μιλάει, λέει πολύ ιδιαίτερα πράγματα. Αυτή τη φορά μας έκανε εντύπωση το ότι τη ρώτησε για δύο reality της ελληνικής τηλεόρασης και απάντησε με έτσι έναν πολύ καυστικό τρόπο. Η πρώτη του ερώτηση ήταν ότι πείτε μου πώς βλέπετε το Survivor και η Μαρινέλα απάντησε ότι καταρχάς δεν το βλέπω. Το είδα στα πεταχτά και το βρίσκω απέσιο, φρικτό. Ξεφτιλίζονται οι περισσότεροι παίκτες για να γίνουν φίρμες και να περάσουν μετά στην υποκριτική ή στην παρουσίαση εκπομπών. Γυρνάνε με τα μπικίνι τους στους κοιλιακούς τους, μήπως και τους τσιμπήσουν και χωθούν κάπου. Ξεφτύλα δεν είναι αυτό? Αυτό λέει η Μαρινέλα για το Survivor. Και συνεχίζει και το σχολιάζουμε όλο μαζί μετά. Το reality αγάπης το έχετε δει, αλήθεια? Αναφέρεται στο Power of Love. Ναι. Και λέει, αν το άλλο είναι ξεφτύλα, αυτό είναι πρόστιχο. Δεν ντρέπονται, ήθελα να ξέρα. Δεν έχουν γονείς να τα μαζέψουν αυτά τα παιδιά. Ντρέπεσαι και να το δεις αυτό. Αυτά επί Μαρινέλα στη συνέντευξη που έδωσε και δημοσιεύεται σήμερα στη Real News, στο Βασίλη Μπουζιώτη. Ναι. Εμένα με κοιτάει, ο Κώστας. Εγώ δεν θέλω να πάρω θέση όλο αυτό. Ναι, και τι, να σας πω κάτι. Ο καθένας μπορεί να λέει ότι θέλει. Είναι, η Μαρινέλα είναι. Δεν μπορεί να πει κανείς τίποτα για τη Μαρινέλα. Έτσι. Ο καθένας έχει την άποψή του. Εγώ διαφωνώ. Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι είναι πολύ εύκολα και πολύ καυστικά. Δηλαδή, βέβαια, το συνηθίζει η Μαρινέλα και γενικά όταν το λέει η Μαρινέλα το δέχεσαι. Από την άλλη, εντάξει, εγώ διαφωνώ μόνο εκεί που λέει το ότι όλοι πάνε για να γίνουν μετά στην υποκριτική, να παρουσιάσουν εκπομπές κτλ. Ναι, είπε οι περισσότεροι. Okay. Ναι, μεν οι περισσότεροι όντως πάνε για την αναγνωρισιμότητα, αλλά ο καθένας προσπαθεί να εκμεταλλευτεί αυτή την αναγνωρισιμότητα όπως θεωρεί ο καθένας ότι ταιριάζει τον εαυτό του. Δεν νομίζω ότι όλοι πήγανε σε εκπομπές, ναι, ούτε ότι όλοι γίνανε ηθοποιοί. Δεδομένης της επιτυχίας του εκάστοτε show ή reality, οτιδήποτε τέλος πάντων, ο καθένας εξαργυρώνει όπως ο ίδιος νομίζει καλύτερα για τον εαυτό του. Και ο χρόνος θα δείξει, έτσι. Από εκεί και πέρα, αυτό που είπαν και οι δύο είναι το απολύτω σωστό. Ότι η Μαρινέλα είναι αυτή που είναι, έχει το δικαίωμα να πει τη γνώμη της και ο καθένας έχει να πει τη γνώμη του, παιδιά, είτε αρνητική είτε θετική. Ναι. Βέβαια, ο καθένας μπορεί να πει αυτό που αισθάνεται, δεν το συζητάμε. Απλά μην τους βάζουμε όλους στο ίδιο τσουβάλι. Εγώ αυτό μόνο, ας πούμε, νιώθω. Κοίταξε, ναι, συμφωνώ μαζί σου. Θεωρώ ότι η Μαρινέλα σαφέστατα και είναι ένας άνθρωπος που δικαιούται ίσως να έχει άποψη για τα πάντα. Όλοι δικαιούμαστε να έχουμε άποψη που έχουμε ίσως γράψει κάποια λίγα μέτρια ή πολλά χιλιόμετρα στο επάγγελμα που κάνει ο καθένας μας. Συγγνώμη, σε διακόπτω, δεν είναι θέμα χιλιόμετρων. Ο καθένας μπορεί να έχει την άποψή του. Από τον πρώτο μέχρι τον τελευταίο. Δεν είναι. Απλά εκλαμβάνεται διαφορετικά όταν το λέει κάποιος ο οποίος έχει τα χιλιόμετρα της Μαρινέλας. Ίσως και να την πάρουμε αυτό, λέω, πιο σοβαρά, ναι, λίγο, γιατί είναι και μια γυναίκα που 50 χρόνια τώρα, ξέρεις, υπηρετεί το ελληνικό τραγούδι με τεράστιο σεβασμό και έχει γράψει μια ιστορία πολύ σημαντική. Όμως κάποιοι από τους ανθρώπους οι οποίοι ίσως ήταν στο Survivor και δεν το λέω καθόλου γιατί είναι παρούσα, δεν πιστεύω ότι τουλάχιστον το δικό μας το κορίτσι βρήκε τρόπο να βάλει ένα μαγιό και να χωθεί, γιατί ήταν από πριν χωμένη, αν μου επιτρέπετε την έκφραση, έτσι τη βάζω σε πολλά εισαγωγικά, ήταν σε ένα κανάλι πανελλαδικής εμβέλειας και έκανε πάρα πολλά χρόνια αθλητικό ρεπορτάζ, δηλαδή το είχε το πόστο της στο τηλεοπτικό, δεν το βρήκε ξαφνικά επειδή έβαλε το μαγιό της και κυλίστηκε στις λάσπες. Η αλήθεια είναι πως δεν είχα κοιλιακούς. Κοιλιακούς μπορεί να μην είχες και να τους απέκτησες, αλλά δεν έχει σημασία, θέλω να πω ότι το τηλεοπτικό σου πόστο το είχες από πριν. Είπα ότι ο καθένας μην τους βάλουμε στο ίδιο τσουβάλι. Γιατί η Ευρυδίκη, ας πούμε, ήταν στην τηλεόραση, ήταν η δουλειά της και καλά κάνει και είναι σε εκπομπές που είναι και είναι δημοσιογράφος. Αν σου προέκυψε κάτι εσένα από το Survivor, σου προέκυψε μια μεγάλη αύξηση δημοτικότητας που το παραδέχεσαι, ναι, και ένας πολύ όμορφος έρωτας. Πάρα πολύ ωραία, τα χειροκροτούμε και τα δύο, καλοδεχούμενα ήταν. Αλλά όχι ότι ξαφνικά λέμε, α, ανακάλυψε η τηλεόραση τη Βαλαβάνη, την είχε. Την είχε ο Σκάι τόσα χρόνια και την είχε τηλεοπτική του, αθλητική του, με συγχωρείτε, δημοσιογράφο και ρεπόρτερ τόσα χρόνια. Λέω τώρα για την Ευρυδίκη επειδή είναι παρούσα. Για τα, και για τον Ντάνο, ας πούμε, για τον Γιώργο Αγγελόπουλο. Ο Ανδρέας Γεωργίου ήταν εδώ και μας είπε ότι αν ο άνθρωπος δεν μου έκανε, δεν θα τον χρησιμοποιούσα. Μου έκανε, αποδείχτηκε περίτρανα πόσο καλός είναι στο τατουάζ, τον κράτησε. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι σε αυτό που λέει η Μαρινέλα, ένα μερίδιο δίκιο το έχει, με την έννοια πια. Το ότι ειδικά από το πρώτο Survivor, επειδή έγινε ο χαμός και βγήκε, ρε παιδί μου, βγήκαν όλοι με πολύ μεγάλη αγνωρισιμότητα, μετά τους ανθρώπους αυτούς προσπάθησαν να τους εκμεταλλευτούν και να τους πάρουν σε πάνελ εκπομπών, γενικότερα να τους έχουν στην τηλεόραση κτλ. Σε αυτό φαντάζομαι ότι αναφέρεται η Μαρινέλα. Δηλαδή και αυτό απ' την άλλη, καταλαβαίνω ότι ο καθένας μπορεί να κάνει κάτι, αλλά το ότι, ας πούμε, άνθρωποι οι οποίοι βγήκαν από ένα
παιχνίδι και ξαφνικά καλούνται να κάνουν τη δουλειά του δημοσιογράφου, και εμένα μου φαίνεται περίεργο. Παιδιά, αυτό είναι μια αμφίδρομη σχέση. Θέλω να πω ότι όταν κάποιος βγαίνει και είναι η δημοτικότητά του στα ύψη, ουσιαστικά σε πάρα πολλά εισαγωγικά και ένα τηλεοπτικό πρόγραμμα, όποιο και αν είναι αυτό, εκμεταλλεύεται αυτό ακριβώς το πράγμα, ότι ο εκάστοτε παίκτης εκείνη την περίοδο είναι στα πάνω του και μπορεί να του φέρει τηλεθέαση, μπορεί να του φέρει διάφορα πράγματα. Εντάξει, και όλα είναι θέμα ικανοτήτων, βέβαια. Και ο καθένας μπορεί να αποδείξει αν το αξίζει ή όχι. Άνθρωποι, αν θα παραμείνει, άνθρωποι συγκεκριμένοι δοκιμάστηκαν σε εκπομπές και τελικά δεν κατάφεραν να συνεχίσουν. Συμφωνώ και με όλους σας. Απλώς σκέφτομαι τώρα, όσο μιλάμε, ας πούμε, ότι αν εξαιρέσουμε τον Αγγελόπουλο, που δεν τον ξέραμε και τον μάθαμε από το Survivor, και ο Σπαλιάρας έφυγε από μια τηλεοπτική εκπομπή στην οποία συμμετείχε, της Χριστίνας Λαμπύρη, από εκεί έφυγε για να μπει στο Survivor, άρα ήταν σε ένα πάνελ και έφυγε για να μπει. Ο Χανταμπάκης επίσης. Ο Χρανιώτης, σε μένα ήταν, βέβαια. Ο Χρανιώτης επίσης, ηθοποιός ήταν, τον ξέραμε. Δηλαδή, λίγο πολύ τους, στην ομάδα των διασήμων τους ξέραμε. Τους μαχητές τώρα δεν ξέρω ποιος τους κυνήγησε για να μπουν να κάνουν εκπομπή τηλεόραση. Δεν... Εντάξει, παιδιά, ο Κωνσταντίνος είναι σε... Ο Κωνσταντίνος, εντάξει ρε παιδί μου. Ο Κωνσταντίνος έχει μια... Είναι και γλυκός, είναι και καλός, είναι και... Δεν έχει να κάνει με αυτό. Ο Κωνσταντίνος είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν στους μαχητές και βρίσκεται τώρα στην τηλεόραση. Μπορεί να το εξελίξει. Ενώ ότι βρίσκεται δύο χρόνια. Ενώ αν δεν έκανε... Και είναι και αυτό το έχει εξελίξει και μπορεί να το εξελίξει κι άλλο ο Κωνσταντίνος. Είναι από τις περιπτώσεις που καλά κάνει και βρίσκεται. Την πρώτη φορά που ο Βασάλος βγήκε στην τηλεόραση, και το λέω και δημόσια και θα το έλεγα και μπροστά του γιατί τον συμπαθώ και πάρα πολύ, ήταν. Μα το λέει και ο ίδιος. Τίποτα. Με το ζόρι, με το τσιγκέλι να βγάλει δύο κουβέντες. Ναι, αλλά το εξέλιξε. Αυτό σου λέω. Τώρα έχει αλλάξει πάρα πολύ. Τώρα έχει υποκτήσει χιούμορ, έχει χαλαρώσει. Εξελίσσονται οι άνθρωποι, παιδιά. Και υπάρχουν και περιπτώσεις ανθρώπων οι οποίοι μπήκαν σε ένα τέτοιο παιχνίδι και δεν έκαναν τίποτα μετά και το ήθελαν και οι ίδιοι να μην κάνουν. Δηλαδή μπήκαν εκεί. Πήραν τα χρήματα που πήραν και εξαφανίστηκαν μετά. Πήγαν από εκεί που ξεκίνησε. Για το Power of Love που λέει ότι είναι πρόστιμο. Να σας πω κάτι για το Power of Love. Επειδή το έχω δει αρκετές φορές, δεν θα σας κάνω την τάχα μου δήθεν που αυτό. Εγώ το έχω δει πάρα πολλές φορές και έχω διασκεδάσει και πάρα πολλές φορές με αυτά που γίνονται εκεί πέρα. Με τις προστιχές. Δεν έχω δει κάποια προστιχιά, παιδιά, εγώ. Δεν έχω δει κάποια προστιχιά. Έχω διασκεδάσει πάρα πολύ, έχω γελάσει. Θεωρώ ότι όλα... Με κάθε σεβασμό το λέω ότι όλα είναι προκατασκευασμένα αυτά που γίνονται, βέβαια. Δηλαδή ξέρουν εκ των προτέρων ποιος θα κάνει τι με ποιο. Τουλάχιστον έτσι μοιάζουν. Ή τουλάχιστον έτσι μοιάζουν. Δεν παίρνω όρκο. Καλά, κάποια σίγουρα είναι έτσι. Γιατί συγγνώμη, δεν γίνεται στο Power of Love το τουρκικό, ας πούμε, να είναι οι ίδιες σκηνές με το Power of Love το ελληνικό. Ναι, γι' αυτό το λέω πιο πολύ. Γιατί είδα και τη Σταματίνα στο ρεπορτάζ με τη λιποθυμία, ναι, που ήταν με διαφορά δύο ημερών από την δικιά μας τη λιποθυμία στο ελληνικό. Εμένα δεν με ενοχλεί, δεν με ενοχλεί τίποτα στο Power of Love. Θα σας το λέω ειλικρινά, δεν με ενοχλεί τίποτα, με διασκεδάζει μια χαρά. Ένα πράγμα μόνο με ενοχλεί. Ένα. Να σας το πω. Ναι. Που έχει μέσα τη λέξη love. Μισό λεπτό, κάντε το πάλι. Σας το λέω ειλικρινά, γιατί αυτό που βλέπουμε είναι διασκεδαστικό, έχει φαν, πραγματικά το χαζεύεις, αλλά δεν είναι, it's not love, συγγνώμη για το πω αγγλικά, δεν είναι αγάπη και σίγουρα δεν είναι η δύναμη της αγάπης αυτό που παρακολουθούμε. Θα μπορούσε να είναι power of fun, θα μπορούσε να είναι let's play, θα μπορούσε να λέγεται να έχει χίλιους διαφορετικούς τίτλους, αλλά όχι να έχει τη λέξη αγάπη. Καταγγελτική να τα λέει Γερμανού σήμερα και εκεί. Είναι πολύ ωραία για να τη βάζουμε, μόνο αυτό με ενοχλεί. Πέρα από αυτό δεν με ενοχλεί τίποτα και το βλέπω και με διασκεδάζει. Τέλος, αυτά. Αποσβολωμένο σε κοιτάω. Γιατί αγάπη μου. Μ' άρεσε πάρα πολύ αυτό που είπες. Αλήθεια. Πάρα πολύ. Αλήθεια στο λέω, δεν με ενοχλεί τίποτα άλλο. Μόνο αυτό που έχει τη λέξη love. Δεν μ' άρεσε το ότι δεν σε ενοχλεί, μ' άρεσε αυτό το για το love. Η φλόγα ανάμεσά σας.